Στο συμβολικό κλείσιμο της πύλης των φυλακών της Αγιάς προχώρησαν σήμερα, δεύτερη μέρα της πανελλαδικής απεργίας, τα μέλη της Ένωσης Υπαλλήλων Καταστημάτων Κράτησης Χανίων. Εχμή του δόρατος, οι προσλήψεις που εδώ και 13 χρόνια, όπως λένε, δεν έχουν πραγματοποιηθεί στις φυλακές της Αγιάς. Εμείς μπήκαμε το 2000 μια υπηρεσία, μια ομάδα ατόμων για την εξωτερική φρούρηση. Έκτοτε, το 2008, ολιγομελή τμήμα σύνδραμε, δηλαδή ήταν η τελευταία προκήρυξη. Από τότε, 13 ολόκληρα χρόνια, δεν έχει γίνει πρόσληψη σε εμάς. Με βάση το οργανόγραμμα, σήμερα στις φυλακές της Αγιάς θα έπρεπε να ήταν τουλάχιστον 94 εξωτερικοί φρουροί και είναι μόλις 48. Οι υπάλληλοι αυτοί δεν επαρκούν, όπως λένε, για να εφαρμόσουν σκοπιές, μεταγωγές σε νοσοκομεία και δικαστήρια, καθώς και για παρέμβαση σε έκνομες ενέργειες και ό,τι άλλο χρειαστεί. Και παρότι υπάρχουν επιτυχώντες της επίμαχης προκήρυξης του 2018 και στα Χανιά, σήμερα οι άνθρωποι αυτοί εξακολουθούν να παραμένουν σε ομοιρία. Υπάρχει σε εκκρεμότητα ο διαγωνισμός της 6K, η οποία είναι τώρα 3 χρόνια από το 2018 και αυτοί οι άνθρωποι θα έπρεπε να είναι μαζί μας. Ξέρω συγκεκριμένη περίπτωση που παραιτήθηκε από το λιμενικό και μπήκε σε αυτή τη διαδικασία, πέτυχε ο άνθρωπος στο διαγωνισμό και είναι 3 χρόνια άνεργος και περιμένει. Αυτό δεν μπορεί να συνεχιστεί. Φανταστείτε ότι είναι πάρα πολλά παιδιά που χάσαν τις δουλειές τους, αφήσαν τις δουλειές τους. Αυτό που ζητάμε είναι να γίνει μια νομοθετική ρύθμιση, ώστε να γίνει ο τιματικός μας διορισμός. Γιατί όπως το καταλαβαίνετε, η συγκεκριμένη προκήρυξη με το να έχει πάρει τόσο μεγάλο χρονικό διάστημα, έχουν απορροφηθεί πολλά παιδιά σε άλλες προκηρύξεις. Πέρα όμως από το ανθρώπινο δυναμικό που λείπει από τα σοφρονιστικά καταστήματα, στα Χανιά σοβαρά προβλήματα παρατηρούνται και στα οχήματα της φυλακής που είναι 20ετίας και πλέον. Μιλάμε τώρα για οχήματα 20ετίας που μεταφέρουν σύνοδους και τροφίμους και κρατούμενους. Ανθρώπινες ζωές. Κατ' εμέ δεν θα έπρεπε να υπάρχουν αυτά τα οχήματα τώρα και θα έπρεπε άμεσα να αντικατασταθούν. Οι εξωτερικοί φρουροί των φυλακών που διαμηνύουν πως ο αγώνας τους θα συνεχιστεί, αυτό που ζητούν από το Υπουργείο είναι να προχωρήσει στις απαιτούμενες προσλήψεις, ενώ καλούν και τους θεσμικούς των Χανίων να σταθούν δίπλα τους, φέρνοντας το θέμα στη Βουλή.